Και από εκεί που παίρναμε χαρά από την εθνική ομάδα, όταν έβαζε κανένα γκολ, τελειώσαν. Τώρα παίρνουμε χαρά από άλλα πράγματα. Ακούμε πεταλωτή και θέμα πάνω. Η Ελλάδα εξασφάλισε και τη δεύτερη δόση. Αυτό είναι. Ύψους 9 δισεκατομμύρια. Την πήραμε τη δόση. Την πήραμε τη δόση. Την πήραμε τη δόση. Το ερώτημα. Να μας απαντήσει ο κύριος. Θα σας πω ένα πράγμα. Στο χέρι μας είναι να μην χρεοκοπήσουμε. Στο χέρι μας δηλαδή τι εννοείς? Στο χέρι μας. Τι είναι αυτό, αυτό είναι διφορούμε. Ελπίζω. Στο χέρι μας είναι, δηλαδή να βάλουμε το χέρι στη τσέπη μας, θα δώσουμε και τα υπόλοιπα. Δεν είναι απόλυτα σαφής. Παρεπτόντως έμαθα το τελευταίο διάλογο που είχε ο Θάρρος με τον Μητσοτάκη. Εμφανίστηκε λίγο χθες τον οίκο του, που λέει παρέθηκα σε περιμένω, πάρω τα κλειδιά, αλλά που τα θέσεις δεν μπορώ άλλο. Και έτσι τώρα it's up to him, όποτε δεν θα πάει, έλα Χριστέ μου, πού τα βρίσκει. Όλα Χριστέ μου, να προσέχουμε τι λένε, γιατί καμιά φορά λέμε λόγια, ας πούμε, να προσέχουν οι μανάδες τι λένε, έξω από τις πόρτες των αντρών. Και οι άντρες να μένουν πάρα πολύ ώρα στην τουαλέτα γιατί δημιουργούνται παρεξηγήσεις. Γιατί ρωτούσε ένας δάσκαλος τα παιδιά, πού νομίζετε ότι βρίσκεται ο Χριστός, και ό,τι ακούστηκε δεν έλεγε. Λέει, ο Χριστός βρίσκεται στον ουρανό, λέει η Ελληνίτσα. Ο Χριστός βρίσκεται στην καρδιά μας, λέει ο Γιωργάκης. Κάντε λάθος, λέει ο Χριστάκης, ο Χριστός βρίσκεται στην τουαλέτα μας. Πώς το ξέρεις, λέει ο δασκάλος? Να κάτι πρωί πάει η μάνα έξω από την πόρτα και λέει, Χριστέ μου, ακόμα μέσα είσαι, πότε θα βγεις? Δεν βγαίνει, κάθεται μέσα. Είχε αυτός ο ήρωας μια φωνή που έλεγε, είναι κάπου τα ψήλος ο λόφος. Και δεν έπρεπε κοντή το πεγκάροφος. Και ξαφνικά τον είδα τον ήρωά μου να μιλάει στη λαϊκή αγορά. Άλλοι έχουν κοντά, άλλοι έχουν μπύρες. Εμείς τι κάνουμε? Αυτοί κλέψανε και τα βιβλία. Κλέψανε. Τι να κάνουμε τώρα, τι να κάνουμε? Να τους σκοτώσουμε, τι να κάνουμε? Να τους σκοτώσουμε, τι να κάνουμε? Να τους αφήσουμε να ζήσουν, τι να κάνουμε?